Γεια σας, είμαι ο Θάνος Πανός, τεχνικός σύμβουλος εταιρείας Kenfood και σήμερα θα σας δείξω συνταγή για vegan cake καρότο με το μείγμα vegan cake. Για τη συνταγή μας θα χρειαστούμε 1000 γραμμάρια vegan cake, 200 γραμμάρια λάδι, 500 γραμμάρια νερό, 400 γραμμάρια ξυσμένο καρότο και μπαχαρικά. Προσθέτουμε στην αρχή το νερό, το λάδι, τα μπαχαρικά μας, το μείγμα vegan cake. Τώρα θα χτυπήσουμε το μείγμα στο μίξερ για 2-3 λεπτά στη μεσαία ταχύτητα. Αφού χτυπηθεί το μείγμα μας, θα προσθέσουμε το καρότο και θα το ανακατέψουμε να ενσωματωθεί. Αφού ενσωματωθεί και το καρότο, θα μεταφέρουμε το μείγμα μας σε φόρμα του κέικ. Θα χρησιμοποιήσουμε το ίδιο μείγμα για να φτιάξουμε και μάφιν. Για μεγαλύτερη ευκολία, καλό είναι να μεταφέρουμε το χυλό σε μια σακούλα κορνέ. Ψήνουμε το κέικ στους 170 βαθμούς για περίπου 50 λεπτά και τα μάφιν πάλι στην ίδια θερμοκρασία για περίπου 25 λεπτά. Τα κέικ μας και τα μάφιν ψήθηκαν. Τώρα θα τα αφήσουμε να κρυώσουν σε θερμοκρασία δωματίου. Σε περίπτωση που θέλουμε να φτιάξουμε cake με layers, καλό είναι να το βάλουμε στην κατάψυξη να παγώσει. Κόβουμε το cake σε layers και γαρνίρουμε με έτοιμη βουτυρόκρεμα που έχουμε φτιάξει, αρωματισμένη με πορτοκάλι. Το κέικ και τα μάφιν είναι έτοιμα. Καλή σας επιτυχία!